Όπως πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι, η αίσθηση του ήχου είναι εξίσου σημαντική με αυτήν της όρασης, αλλά συχνά την παραβλέπουμε. Αυτό συμβαίνει και κατά το gaming, όπου μπορεί να συνδυάζουμε την κονσόλα ή τον υπολογιστή μας με μια εξαιρετική οθόνη, με μια πολύ καλή τηλεόραση, αλλά δεν το συνδυάζουμε αντίστοιχα, οποιαδήποτε πλατφόρμα χρησιμοποιούμε, με εξίσου καλό ήχο και συνήθως αρκούμαστε στα ηχεία της οθόνης ή σε κάποια απλά ηχεία υπολογιστή, με αποτέλεσμα να χάνουμε μεγάλο κομμάτι της gaming εμπειρίας. Αυτό το πρόβλημα έρχεται να λύσει η Sound Blaster G3. Είναι μια εξωτερική κάρτα ήχου, ένας εξωτερικός ενισχυτής ήχου της Sound Blaster με USB Type-C interface, και το σημαντικότερο είναι πως μπορεί να χρησιμοποιηθεί με πάρα πολλές gaming πλατφόρμες. Μπορείτε λοιπόν με την ίδια ευκολία να το συνδέσετε plug and play σε PC, σε Mac, σε Android ή iOS συσκευές, μπορεί να χρησιμοποιείτε για gaming, mobile συσκευές, ή σε PlayStation 4 και Nintendo Switch. Το μόνο που χρειάζεται είναι μια USB Type-C θύρα, ή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και αντάπτορα σε USB Type-A αν η συσκευή σας δεν διαθέτει αυτή τη θύρα. Είναι plug and play, το κουμπώνετε σε μία από αυτές τις συσκευές και απλά λειτουργεί. Δεν χρειάζεται να ψάξετε drivers, να ψάξετε να κάνετε troubleshooting για το πώς θα λειτουργήσει. Πάρα πολύ απλό. Πάμε να το δούμε πώς λειτουργεί. Στη συσκευασία θα βρείτε κάποια βιβλιαράκια, φυσικά τα κλασικά έτυπα. Θα βρείτε ένα καλώδιο μήκους 1 μέτρου για την optical θύρα της G3. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Και εδώ είναι η συσκευή καθ' αυτή, ο amplifier, βάρους 30 γραμμαρίων σχεδόν, δηλαδή απλά τον βάζετε στην τσέπη σας, αν θέλετε να το μεταφέρετε, δεν πιάνει χώρο, δεν είναι βαρύς. Και εδώ είναι ο αντάπτορας Type-C σε Type-A που παρέχει η Sound Blaster, για να μπορείτε να το συνδέσετε και σε ένα laptop ή σε ένα υπολογιστή που δεν έχει Type-C θύρα. Πολύ compact, πολύ ελαφρύ και κάνει εξαιρετική δουλειά, φυσικά τρομερή ποιότητα ήχου. Λοιπόν, εδώ είναι η Type-C θύρα, το συνδέεται, είναι plug and play και έχουμε στο κάτω μέρος optical line in, έχουμε έξοδο για ακουστικά και είσοδο μικροφόνου. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε και chat με τους συμπαίκτες σας σε πραγματικό χρόνο, ταυτόχρονα όμως ρυθμίζοντας εσείς πόσο ισχυρή θέλετε να είναι η ένταση του μικροφόνου, ή μπορείτε να κάνετε mute το μικρόφωνο με ένα κλικ τη στιγμή που παίζετε. Χρησιμοποιείτε λοιπόν και σαν remote control αν θέλετε, και το έχετε πάνω στο γραφείο σας όπου είναι ο υπολογιστής ή η κονσόλα. Τάκ, ή με τη φορητή συσκευή σας, με το switch για παράδειγμα, mute το μικρόφωνο, μπορείτε να ρυθμίσετε την ένταση του μικροφόνου. Εδώ μπορείτε να ρυθμίσετε εδώ είναι το master volume και εδώ είναι το mixing volume. Εδώ μπορείτε λοιπόν να παίξετε με τις λειτουργίες του Sound Blaster G3, και αυτό εδώ στο κέντρο, εκτός από LED, είναι και πλήκτρο για να ρυθμίσετε την λειτουργία voice μίξης φωνής και ήχου, ώστε να πετύχετε ακριβώς το αποτέλεσμα που εσείς θέλετε. Άλλη μια σημαντική τεχνολογία που υποστηρίζει και διαθέτει το G3 της Sound Blaster είναι η τεχνολογία Footsteps Enhancer, έτσι την ονομάζει, το οποίο σημαίνει ότι ειδικά για παιχνίδια δράσης μπορείτε να απομονώσετε τον ήχο των βημάτων του αντιπάλου σας, των αντιπάλων σας, και να καταλάβετε και από ποια κατεύθυνση προέρχονται. Αν λοιπόν υπό τις κατάλληλες συνθήκες μπορείτε να ακούσετε τους αντιπάλους σας προτού τους δείτε στην οθόνη, και αυτό σας δίνει ένα φοβερό πλεονέκτημα απέναντί τους, ώστε να ξέρετε τι σας περιμένει στην επόμενη γωνία. Βλέπετε λοιπόν, είπαμε για τις εξόδους, είπαμε για το interface, είπαμε για τις λειτουργίες που διαθέτει. Τονίζουμε και πάλι ότι είναι plug and play, το κουμπώνετε και είναι έτοιμο για χρήση. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με τα αγαπημένα σας ακουστικά, τα ενσύρματα, να απολαύσετε λοιπόν φοβερή ποιότητα ήχου μέσα από των ακουστικών σας, να χρησιμοποιήσετε μικρόφωνο αν θέλετε ή όχι αν δεν θέλετε, και γενικότερα σας προσφέρει μια εξαιρετική εμπειρία ήχου, απλώς συνδυάζοντάς το με κάποια αντίστοιχα ακουστικά ή ηχεία, και μπορεί να χρησιμοποιηθεί, όπως είπαμε, με Mac συσκευές, PS4, Nintendo Switch, Android, iOS και PC. Αυτό είναι το Sound Blaster G3, διαθέσιμο και στην ελληνική αγορά. Subscribe στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο προϊόντων τεχνολογίας.